Γεια σας αγαπημένες μου φίλες, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα ήθελα να δούμε μαζί αυτό το τόσο όμορφο σανελάκι, όχι τόσο για να δούμε την τσάντα το σανελάκι, αλλά θέλω να σας δείξω μία πλέξη με την οποία δυσκολεύεστε πάρα πολλές, είναι η πλέξη ψαροκόκαλο. Την επέλεξα για αυτό το σανελάκι γιατί θεωρώ ότι ταιριάζει με αυτό το σχεδιάκι που έχει. Η πλέξη ψαροκόκαλο είναι μια πλεξούλα που μπορεί να γίνει και σε ευθεία γραμμή και σε γύρω-γύρω. Μια και εδώ λοιπόν έχουμε πάτο σε αυτή τη τζαντούλα. Το θέμα μας όμως είναι ότι όταν γίνεται στην ευθεία γραμμή γυρνάμε μπρος πίσω, είναι όλα καλά. Όταν όμως κλείνουμε το γύρω-γύρω, εκεί έχει διαφορά και πρέπει πολύ να το προσέξουμε για να κλείσει ομαλά η αλλαγή της σειράς, να πάμε από τη μία πλευρά στην άλλη. Εγώ λοιπόν θα σας δείξω και τους δύο τρόπους, και το ίσιο και το γύρω-γύρω. Θα φτιάξουμε λοιπόν αυτό το όμορφο σανελάκι. Θα έχουμε αυτά τα υλικά, θα σας βάλω από κάτω το link, είναι πάρα πολύ όμορφο το χρώμα, είναι μες στη μόδα. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο κουκλίτσες που η κάθε μία είναι 200 γραμμάρια, δύο βελονάκια, το 3,5 για να κάνουμε το πάτο και το 4. Εδώ λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε τα όμορφα αυτά καπάκια. Καπάκι θα έχουμε την αλυσιδούλα του, τη σανέλ και τη βάση πάτο για να το κάνουμε περιμετρικά. Αυτά είναι και θα ξεκινήσουμε λοιπόν αμέσως να το δούμε. Πριν προχωρήσω θα ήθελα να σας πω ότι δέχομαι πολύ αγάπη από σας. Ευχαριστώ που υποστηρίζετε το κανάλι μου. Βλέπω πως οι εγγραφές κάθε μέρα αυξάνονται και είμαι ευγνώμων γι' αυτό και προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να σας βοηθάω και να σας δείχνω δύσκολες πλέξεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε αμέσως λοιπόν και ξεκινάμε με τη βάση μας. Έτοιμο λοιπόν το κουβάρι φίλες μου, παίρνουμε το μικρό βελονάκι, το νούμερο 3,5 και ξεκινάμε να κάνουμε αλυσιδάκια στη βάση μας. Πιάνουμε μία θηλίτσα. Κρατάμε την κλωστούλα εδώ για να την κρύψουμε και ξεκινάμε κάνοντας αλυσιδάκια γύρω-γύρω. Αυτό σας το έχω δείξει και σε άλλο βιντεάκι μου, εκεί στην Snow Queen, που είχαμε πάλι έτσι την ίδια βάση. Και πάμε γύρω-γύρω. Σηκώνουμε λιγάκι το βελονάκι για να τραβηχτεί αυτό, να πάει στην επόμενη τρυπούλα μας.
Θα σας δείξω και τη γωνίτσα σήμερα, πώς το κάνουμε. Το ανοίγουμε αρκετά, να φτάσει εδώ. Πιάνουμε τη γωνίτσα. Το ανασηκώνουμε λιγάκι και γυρνάμε. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο και κάνουμε γύρω γύρω όλη μας τη βάση. Εδώ. Το τραβάμε λιγάκι για να φτάσει, για να μην μας τραβάει ο πάτος. Αυτό είναι. Και το κάνουμε όλο γύρω γύρω μέχρι εδώ. Φτάσαμε λοιπόν στην τελευταία τρυπούλα. Τραβάμε λίγο κλωστούλα, κόβουμε, την τραβάμε για να βγει. Περνάμε τη βελονίτσα μας και στα δύο θυλάκια. Μετά περνάμε σε αυτό το σημείο και μέσα στην τρυπούλα που είναι από κάτω. Και βγαίνει από την κάτω πλευρά. Εδώ σε αυτό το σημείο καλό είναι να τα κάψουμε λιγάκι, τις ακρίτσες. Λοιπόν, θα τα κάψουμε, θα τα κρύψουμε μέσα εδώ πίσω και θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε με το βελονάκι μας τώρα το τεσσάρι, τη βάση μας από την στενή πλευρά. Περνάμε το βελονάκι μας και στις δύο κλωστούλες, τραβάμε την άκρη και ξεκινάμε να πλέκουμε 2 άριχτα σε κάθε αλυσίδα βάσης. 2 άριχτα. 1, 2. Καθώς βλέπετε, πλέκοντας, παίρνω και την ακρίτσα για να την κρύψω. 1, 2. Και πλέκουμε όλο γύρω γύρω την πρώτη μας σειρά με 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Και φτάσαμε στο τέλος της πρώτης μας σειράς. Ολοκληρώνουμε τα 2 άριχτα στο τελευταίο αλυσιδάκι και συνεχίζουμε, μπαίνουμε στη δεύτερη σειρά κάνοντας 1 άριχτο σε κάθε αλυσιδάκι της βάσης. 1 άριχτο.
Φτάσαμε στη γωνιά της βάσης μας. Εδώ λοιπόν θα δούμε, έχουμε αυτό που πέφτει στη γωνίτσα, στη μητούλα της βάσης. Θα κάνουμε 2 άριχτα σε αυτό, 1 άριχτο σε αυτό που κοιτάει τη μύτη και άλλα 2 εδώ. 2, 1, 2. Για να ξεκινήσουμε να αυξάνουμε τη βάση μας για να στρώνει. 2, 1, 2 άριχτα. 1, 2. Και συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε άριχτο. Αυτό θα το κάνουμε σε όλες τις γωνίτσες μας. 2, 1, 2. Θα το κάνουμε και στις 4 γωνίτσες και θα τελειώσουμε τη δεύτερη σειρά μας εδώ. Ας δούμε λοιπόν τώρα και την τελευταία γωνίτσα. Εδώ είναι η μητούλα. Ξεκινάμε λοιπόν. Κάνουμε 2. Να το δείξω άλλη μία φορά. 1 στη μητούλα. Και 2 άριχτα δίπλα. 1, 2. Συνεχίζουμε με 1 σε κάθε άριχτο. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά μας. Τώρα, για να πάμε στην τρίτη σειρά, επειδή θέλω να κάνω το διακοσμητικό δοντάκι που κάνω σε όλα μου τα σανελάκια, γιατί δείχνουν πάρα πολύ όμορφα στη βάση, τι θα κάνουμε? Τραβάμε λίγο την κλωστούλα μας, μπαίνουμε σε αυτό το άριχτο, παίρνουμε την κλωστούλα μας, τη φέρνουμε πίσω, μετά βάζουμε το βελονάκι μας στο αλυσιδάκι που ήμασταν και στην κλωστούλα, παίρνουμε κλωστή από το κουβάρι μας και κλείνουμε. Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην τρίτη μας σειρά, κάνοντας άριχτα στην πίσω κλωστή, χωρίς να σηκώσουμε γαϊτανάκι στον αέρα, χωρίς τίποτα, και ξεκινάμε και κάνουμε άριχτα. Στο πίσω μέρος της κλωστούλας. Βλέπουμε εδώ λοιπόν ότι δημιουργείται αυτό το διακοσμητικό δόντι που τόσο πολύ μου αρέσει. Εσείς, εάν θέλετε, το κάνετε. Εάν όχι, συνεχίζετε και πλέκετε κανονικά τους πόντους σας. Φτάσαμε λοιπόν στην πρώτη μας γωνιά. Στον μεσαίο πόντο, εδώ λοιπόν που κοιτάει πάλι στη μητούλα, θα κάνουμε 2 άριχτα για να κάνουμε την τελική μας αύξηση. 2 άριχτα. Πάντα στο πίσω μέρος της κλωστούλας μας. Και συνεχίζουμε κάνοντας 1 άριχτο σε όλες τις πλευρές μας,
εκτός από τη γωνίτσα που θα κάνουμε στον κεντρικό πόντο 2 άριχτα. Θα τελειώσουμε όλο μέχρι εδώ και θα σας δω για να ξεκινήσουμε την πλεξούλα μας. Τελειώσαμε λοιπόν την τρίτη σειρά μας και κλείνουμε όπως κλείσαμε και στην προηγούμενη σειρά. Θα σηκώσουμε λίγο την κλωστούλα, θα βάλουμε το βελονάκι μας στον δεύτερο πόντο από εκεί, θα τραβήξουμε την κλωστούλα προς τα πίσω, θα σφίξουμε στον τελευταίο πόντο της σειράς και στο θυλάκι παίρνουμε κλωστούλα και βγάζουμε. Τώρα η σειρά τελείωσε, το δοντάκι είναι έτσι. Παίρνουμε τώρα 2 μαρκεράκια, τα οποία θα βάζουμε ένα στο τέλος της σειράς, εδώ λοιπόν, και ένα στην αρχή της σειράς. Αλλά θα κάνουμε πρώτα ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα κάνουμε ένα άριχτο ακριβώς στη βάση, ένα άριχτο, και τότε θα τοποθετήσουμε σε αυτό εδώ το σημείο το ξεκίνημα της σειράς μας. Εδώ λοιπόν θα είναι που θα ξεκινάει η σειρά μας από την καλή πλευρά για να ξεκινήσουμε να κάνουμε την πλέξη ψαροκόκαλο. Θα σας φανεί λιγάκι δύσκολο στην αρχή, αλλά μετά θα δείτε ότι είναι πολύ εύκολο. Ξεκινάμε λοιπόν. Βάζουμε το βελονάκι μας σε αυτήν την κλωστούλα που έρχεται λίγο λοξά. Και στο επόμενο άριχτο. Παίρνουμε κλωστούλα, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστούλα και βγάζουμε και τα 3 μαζί. Τις 3 θηλίτσες μαζί. Ξεκινήσαμε λοιπόν την πλέξη ψαροκόκαλο. Ξανά λοιπόν. Μπαίνουμε στην πρώτη κλωστούλα, στο πρώτο άριχτο, παίρνουμε κλωστούλα, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστούλα και βγάζουμε και τα 3 μαζί. Θα επαναλαμβάνουμε συνέχεια το ίδιο μοτίβο για όλη τη σειρά γύρω γύρω. 3 κλωστούλες μαζί, στην πρώτη, στο άριχτο, κλωστούλα και βγάζουμε. Αυτή είναι η πλέξη ψαροκόκαλο, είμαστε από την καλή πλευρά του πλεκτού μας. Θα το φέρω μέχρι εδώ και θα το δούμε. Κάνω κανένα 2 ακόμα, παίρνουμε κλωστούλα, μπαίνουμε στο άριχτο κάτω, κλωστούλα, βγάζουμε και τις 3 μαζί. Πάμε πάλι. Παίρνουμε την πρώτη κλωστούλα, μπαίνουμε στο άριχτο, κάτω, κλωστούλα και τις 3 μαζί. Θα κάνουμε όλη τη σειρά γύρω γύρω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά από το ψαροκόκαλο. Είναι από την καλή πλευρά. Έχουμε φτάσει να κάνουμε το τελευταίο μας άριχτο. Θα βγάλουμε το ένα μαρκεράκι. Έχουμε μπει στη μία κλωστούλα και εκεί που ήταν το μαρκεράκι κάνουμε το τελευταίο άριχτο. Ξαναπαίρνουμε κλωστούλα. Είμαστε έτοιμοι. Βγάζουμε το μάρκερ το δεύτερο που είναι στην αρχή της προηγούμενης σειράς.
και από εδώ το μεταφέρουμε μία σειρά, ένα άριχτο πίσω. Ένα άριχτο πίσω. Εδώ λοιπόν που ήταν αυτό, βάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε την κλωστή και τραβάμε και κλείνουμε με ένα βουβό. Μετά κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε αντίθετα το πλεκτό μας, έτσι ώστε να βλέπουμε το μέσα μέρος της βάσης, γυρνάμε και βλέπουμε ότι εδώ έχουμε ένα σημείο που είναι η μία η κλωστούλα αυτή. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο βάζουμε το βελονάκι. Περνάμε την κλωστούλα μας, το βγάζουμε και έχουμε δύο κλωστούλες. Παίρνουμε κλωστή και το βγάζουμε. Σε αυτό το σημείο τώρα, εδώ, θα βάλουμε το μαρκεράκι μας. Και πάντα θα δουλεύουμε από την πίσω πλευρά της κλωστής. Λοιπόν, για να το ξαναδούμε. Κοιτάμε από την πίσω πλευρά λοιπόν και βλέπουμε δύο κλωστούλες. Θα βάλουμε το βελονάκι μας σε αυτή την κλωστούλα. Και στη βάση. Το κάνω με αργή κίνηση για να το δείτε. Παίρνω την κλωστούλα και τη γυρνάω στο βελονάκι, τη βγάζω, κρατώ 3 κλωστούλες, παίρνω κλωστή, βγάζω και τις 3 μαζί. Για να το ξαναδούμε. Στην πρώτη κλωστούλα, στη βάση και τις 3 μαζί, 1, 2, 3, την κλωστούλα στο βελονάκι, έξω, κλωστούλα και τις 3 μαζί. Βλέπετε, έρχεται και γίνεται αντίθετα. Πάμε πάλι. Από τις 2 κλωστούλες που έχουμε εδώ, βάζουμε το βελονάκι μας στη μία κλωστούλα. Το βάζουμε στη βάση του πλεκτού μας, πιάνουμε και τις 3 κλωστές, 1, 2, 3, γυρνάμε το βελονάκι, η κλωστούλα στο βελονάκι, βγάζουμε την κλωστούλα, παίρνουμε κλωστή και βγάζουμε και τις 3 μαζί. Εντάξει, λοιπόν, το δείχνω 1-2 φορές ακόμα, εκεί. Έχει σημασία η κάθε κίνηση να γίνεται ακριβώς όπως σας την δείχνω, γιατί δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Θα κοιτάτε τη μέσα πλευρά του πλεκτού, είναι η ανάποδη πλευρά, είναι η δεύτερη σειρά, είναι η ανάποδη, αλλά όταν θα το δείτε από την καλή πλευρά θα βλέπετε ότι η μία κλωστούλα έρχεται έτσι και η άλλη έρχεται αντίθετα, για να δημιουργηθεί το ψαροκόκαλο.
στην κλωστούλα, στη βάση και τις 3 κλωστές γυρνάμε την κλωστή μας γύρω από το βελονάκι, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστούλα και το βγάζουμε. Κορίτσια, αφού μπορώ εγώ, γιατί να μην μπορείτε κι εσείς? Θέλει λίγο εξάσκηση. Τελειώσαμε λοιπόν και τη δεύτερη σειρά που είναι στην ανάποδη πλευρά. Και τώρα θα κάνουμε ό,τι κάναμε και πριν. Δηλαδή, βγάζουμε τον ένα ποντοδείκτη από αυτή την πλευρά. Παίρνουμε την κλωστούλα μας. Εδώ που ήταν ο ποντοδείκτης βάζουμε το βελονάκι. Βάζουμε την κλωστούλα κανονικά. Και κάνουμε τον τελευταίο πόντο. Βάζουμε πάλι την κλωστούλα, την έχουμε έτοιμη. Μεταφέρουμε τον ποντοδείκτη μία θέση πίσω. Βάζουμε στη θέση που ήταν ο ποντοδείκτης, βάζουμε το βελονάκι, περνάμε την κλωστούλα μας, τη βγάζουμε, παίρνουμε, δεν παίρνουμε κλωστή, κλείνουμε με βουβό. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάμε πάλι από την καλή πλευρά του πλεκτού μας. Τώρα κάνουμε στη βάση, σε αυτή την κλωστούλα, κάνουμε ένα άριχτο, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε τις 2 κλωστούλες μαζί και σε αυτό το μπόντο βάζουμε το ξεκίνημα πάλι της σειράς μας. Είμαστε από την καλή σειρά, από την καλή πλευρά και είναι η τρίτη σειρά της πλέξης ψαροκόκαλο. Και συνεχίζουμε όπως και πριν. Παίρνουμε την κλωστούλα και μπαίνουμε στο άριχτο, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστούλα, βγάζουμε τις 3 μαζί. Παίρνουμε κλωστούλα, βάζουμε, σηκώνουμε, πλέκουμε και τις 3 μαζί. Και συνεχίζουμε όλη τη σειρά. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να είστε σε αυτό το σημείο πολύ προσεκτικές, έτσι ώστε η μία
κλωστούλα να είναι συνέχεια της άλλης, γιατί εδώ που είναι το κλείσιμο να μην δημιουργήσει άσκημη ραφή, να φαίνεται σαν να είναι συνεχόμενο. Θα έρθουμε λοιπόν στο τέλος της σειράς, της τρίτης σειράς και θα το δούμε πάλι. Προς το παρόν συνεχίζουμε κανονικά. Αυτή είναι η εύκολη πλευρά. Πάλι παίρνουμε τις 3 κλωστούλες, σηκώνουμε, παίρνουμε, βγάζουμε τις 3 μαζί. Αυτή η πλευρά είναι λίγο εύκολη, το ξέρω ότι θα σας δυσκολέψει η άλλη πλευρά που είναι ανάποδα, αλλά μόνο για λίγο. Μετά θα το συνηθίσετε και θα πηγαίνει ρολόι. Αυτό. Είναι πάρα πολύ όμορφη πλέξη, θέλει λίγο προσοχή, είναι ιδιαίτερη πλέξη. Φτάσαμε στο τέλος της τρίτης σειράς. Παίρνουμε κλωστούλα, βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας, εκεί που είναι η θέση του βάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε κλωστούλα, βγάζουμε και τις 3 κλωστούλες, κάνουμε τον τελευταίο πόντο. Παίρνουμε κλωστούλα για να είμαστε έτοιμες, μεταφέρουμε ένα ριχτό αριστερά τον ποντοδείκτη μας και στο σημείο που ήταν ο ποντοδείκτης βάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε κλωστούλα και βγάζουμε κάνοντας ένα βουβό. Βλέπετε? Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε το πλεκτό μας, έτσι ώστε να κοιτάμε πάλι τη μέσα πλευρά της βάσης, βάζουμε το βελονάκι μας από την πίσω πλευρά, την κλωστούλα, σηκώνουμε κλωστούλα, παίρνουμε, βγάζουμε και τους 2 πόντους μαζί. Σε αυτό το σημείο πάλι ξεκινάμε και τοποθετούμε τον ποντοδείκτη μας. Και συνεχίζουμε και μπαίνουμε στην τέταρτη σειρά. Κάνουμε την κλωστούλα στη βάση, 3 κλωστές μαζί, κλωστούλα, γυρνάμε, παίρνουμε, βγάζουμε. Ξανά. Κλωστούλα στη βάση, παίρνουμε, βγάζουμε, κλωστούλα και συνεχίζουμε πάλι έτσι. Αυτές λοιπόν είναι η τρίτη και η τέταρτη σειρά. Οι μονές είναι από την καλή πλευρά, οι ζυγές θα κοιτάνε τη βάση. Και έτσι λοιπόν θα προσπαθείτε να κλείνετε όσο το δυνατόν για να μην δημιουργείτε μια άσκημη ραφή στο πλεκτό. Θα έρχονται η μία κλωστούλα δίπλα στην άλλη σαν να έχετε πλέξει συνεχόμενα. Αυτή είναι η βελονιά μας ψαροκόκαλο, η πλέξη ψαροκόκαλο. Ελπίζω να σας αρέσει και να σας βοηθήσει έτσι όπως σας το έδειξα. Η αλήθεια ότι είναι λίγο ιδιαίτερη η πλέξη και λίγο δύσκολη. Με λίγη προσοχή θα τα καταφέρετε. Πάμε λοιπόν να τελειώσουμε το τσαντάκι μας επαναλαμβάνοντας αυτές τις 2 σειρές, την τρίτη και την τέταρτη. Θα το ανεβάσουμε στο ύψος που θέλουμε και θα το τελειώσουμε.
Επαναλαμβάνοντας λοιπόν την τρίτη και την τέταρτη σειρά, έχουμε φτάσει στο ύψος που θέλουμε. Γυρνάμε τώρα από την καλή πλευρά του πλεκτού μας. Βγάζουμε το ποντοδείκτη, δεν τον χρειαζόμαστε πια. Και τι κάνουμε τώρα? Η τσαντούλα είναι έτοιμη στο ύψος που τη θέλουμε. Τώρα όμως πρέπει σε αυτό το σημείο να βάλουμε εσωτερικά ένα πλέγμα για να το κρατήσει και παράλληλα να κάνουμε και το τελείωμα, την τελευταία σειρά. Έχω ετοιμάσει λοιπόν ένα πλέγμα και το έχω κάνει καλαθάκι. Θα σας δείξω από κάτω, θα σας έχω το link για να το δείτε πώς γίνεται. Το διπλώνουμε, αυτά θα τα δείτε και στο βιντεάκι της φίλης μας της Κατερίνας. Και τοποθετούμε το καλαθάκι που έχουμε ετοιμάσει, το τοποθετούμε μέσα εδώ. Αφού το στρώσουμε καλά και το φέρουμε στο σημείο που θέλουμε, το μαγκώνουμε . Τακτοποιούμε να μην έχει κενά. Το έχουμε έτοιμο. Έχουμε αφήσει την κλωστή, δεν την έχουμε κόψει. Παίρνουμε το μικρό βελονάκι, το τριαμισάρι, το οποίο περνάει μέσα στο πλέγμα μας και ξεκινάμε να κάνουμε άρρηκτα. Ξεκινάμε λοιπόν, έχουμε κάνει ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μπαίνουμε στο πρώτο άρρηκτο, πιάνουμε και τα δύο κομμάτια του πλέγματος. Είναι το σημείο όπου διασταυρώνονται τα δύο κομμάτια στην πλευρά και κάνουμε ένα άρρηκτο. Τώρα, επειδή είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού, έχετε δύο επιλογές. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε απλά άρρηκτα, συνεχίζοντας κανονικά και να το κάνετε όλο γύρω πιάνοντας το πλέγμα, ή αν θέλετε, μπορείτε να συνεχίσετε την πλέξη ψαροκόκαλο, πλέκοντας κανονικά και παίρνοντας το πλέγμα. Εσείς επιλέγετε πώς θα τελειώσετε το πλεκτό σας. Μπορείτε επίσης να κάνετε, πιάνοντας το πλέγμα, το ψαροκόκαλο τώρα και να κάνετε άλλη μία σειρά μόνο άρρηκτα. Επιλογή της κάθε μιας από εσάς. Μπορεί να θέλετε να δώσετε λίγο ακόμα ύψος στο πλεκτό. Συνεχίζουμε λοιπόν. Εγώ επέλεξα να κάνω μία σειρούλα ακόμα ψαροκόκαλο και συνεχίζουμε και το φέρνουμε γύρω όλο μέχρι εδώ. Αυτό είναι, από την εσωτερική πλευρά είναι έτσι,
καθαρό και ωραίο, θα το τελειώσουμε και θα σας δω στο τέλος της σειράς. Τώρα εδώ σε αυτό το σημείο και λίγο πριν το τέλος μου τελείωσε η κλωστούλα και το θεωρώ μια πολύ καλή ευκαιρία να σας δείξω πώς ενώνουμε κλωστή χωρίς να κάνουμε κόμπους. Λοιπόν, η πλέξη μας είναι ψαροκόκαλο, μπαίνουμε, κρατάμε τις 3 κλωστούλες και πριν χρησιμοποιήσουμε για να βγάλουμε, παίρνουμε την καινούρια μας κλωστή, την βάζουμε στο βελονάκι μας, βγάζουμε και τις 3 κλωστές μαζί, κρατάμε τις 2 ακρούλες, τις έχουμε κάψει, παίρνουμε την καινούρια κλωστή και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικά, πιάνοντας τον πόντο και το πλέγμα. Κανονικά. Εδώ τον πόντο μας, το πλέγμα και τις κλωστές. Αυτός είναι ο τρόπος να βάζουμε καινούρια κλωστούλα όταν μας έχει τελειώσει. Μετά αυτές θα κρυφτούν την ώρα που πλέκουμε. Έχει μείνει λιγάκι ακόμα για να τελειώσει. Να φτάσω μέχρι εδώ και θα το δούμε. Τώρα, εδώ που είμαστε, τελειώσαμε, πιάσαμε το πλέγμα μας, έχει φτάσει 19 εκατοστά η τσάντα μου, αν θέλω να κάνω μια περιμετρική ακόμα με μόνο άριχτα, αυτό είναι στη δική μου επιλογή. Εγώ θα το κόψω, δεν θέλω να το κάνω πιο πάνω. Θα το κλειδώσω. Και θα κρύψω την κλωστούλα μου εδώ. Τώρα, στο σημείο αυτό που είμαστε, η επόμενη μας κίνηση είναι να περάσουμε τη φόδρα. Πριν περάσουμε τη φόδρα, μπορούμε να μετρήσουμε το καπάκι για να βάλουμε το κούμπομα στο μπροστινό σημείο. Εκείνο που θέλω να σας δείξω είναι το πλαϊνό, να δείτε τι όμορφα. Βλέπετε, αυτή είναι η πλευρά η συνεχόμενη και από εδώ είναι η πλευρά που ενώναμε. Είναι όσο το δυνατόν γίνεται πιο καθαρή η ραφή. Βέβαια αυτό θα μπει μέσα, γιατί θα μπει το καπάκι από πάνω, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει η ραφή μας να είναι άσκημη. Έχουμε λοιπόν μια πολύ καθαρή ένωση και θα συνεχίσουμε να βάλουμε το καπάκι μας και τη φόδρα. Στο καπάκι μας, το Chanel, το Glamour, έχουμε περάσει την αλυσιδούλα μας. Το τοποθετούμε περίπου 2 δάχτυλα κάτω, εδώ, το υπολογίζουμε για το ράψιμό του και μετά πρέπει να υπολογίσουμε, κλείνουμε τα πλαϊνά και μετά πρέπει να υπολογίσουμε πού θα πέσει το κουμπωμά του. Άρα λοιπόν το βάζουμε εδώ, το κλείνουμε εκεί και το υπολογίζουμε εδώ. Εδώ.
4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, περίπου στις 9 σειρούλες. Το κεντράρω δεξιά και αριστερά, να είναι ίσια από εδώ και από εδώ. Τώρα αυτό θα το κάνετε είτε μετρώντας τα άριχτα είτε μετρώντας με τη μεζουρίτσα. Τώρα εγώ θα του βάλω λίγο πρόχειρα και αν χρειαστεί θα το διορθώσω. Απλά σας το δείχνω γιατί πρέπει να πιάσει και το πλέγμα πίσω. Εδώ. Θα το βάλουμε και τα άλλο. Λοιπόν, εδώ έχουν βγει τα δοντάκια. Βλέπετε. Και μετά βάζουμε αυτό και το κλείνουμε με τις πένσες. Θα τα φτιάξω βέβαια εκτός κάμερας για να μπορέσω να τα τακτοποιήσω στη σωστή τους θέση. Και μετά το επόμενό μας βήμα είναι να έχουμε κάνει το καλαθάκι, μία φόδρα, την οποία θα περάσουμε μέσα. Θα είναι και αυτή καλαθάκι, αυτό θα σας το δείξω σε ένα άλλο μάθημα και θα αντιράψουμε εδώ όπως κάνουμε πάντα. Θα τα πιάσουμε με τα πενσάκια μας και θα αντιράψουμε. Έχουμε βάλει λοιπόν το κουμπωματάκι μας, έχουμε υπολογίσει και έχουμε 12 εκατοστά από εδώ, 12 εκατοστά, 6 εδώ, φροντίζουμε έτσι ώστε αυτό το σημείο να πέσει εδώ απάνω και υπολογίζουμε το καπάκι μας τόσα από δεξιά όσα και από αριστερά. Βάζουμε τη βελονίτσα μας από κάτω, μετρώντας 1, 2, 3, 4, 5 με 6 σειρά και ξεκινάμε να το ράβουμε. Αφήνουμε αρκετή κλωστούλα. Το βλέπουμε από εδώ. Όπως έχω πει και σε ένα άλλο καπάκι, στην καδένα συγκεκριμένα, το ράβουμε λίγο χαλαρά και ύστερα το σφίγγουμε για να το διορθώσουμε. Για να μπορούμε να το τοποθετούμε στα σωστά σημεία. Και βέβαια αν θέλουμε το περνάμε και δεύτερη σειρά για να καλύψουμε αυτά τα κενά. Εγώ έτσι το κάνω, εσάς όπως σας βολεύει.
το ράβουμε όλο μία φορά προς τα εκεί και μία προς τα εδώ για να καλύψουμε και την δεύτερη επιφάνεια. Έχοντας ράψει λοιπόν τις μισές βελονιές, είναι η στιγμή που θα τσεκάρω το καπάκι μου, να δω εάν είναι εντάξει, εάν κλείνει σωστά, για να μην μου πετάει αυτό. Το βλέπω είναι ok, μια χαρά, και συνεχίζω να κάνω λοιπόν και τις υπόλοιπες βελονίτσες μου, γιατί σε αυτό το σημείο είναι πιο εύκολο να το ξυλώσω. Βάζω λοιπόν τη βελόνα μου εδώ κοιτώντας από τη μέσα πλευρά. Και ράβω το υπόλοιπο μισό. Για να καλύψω και αυτές τις επιφάνειες που έχω αφήσει. Το ράβω μέχρι το τέλος, το στερεώνω και μετά δεν έχει μείνει τίποτε άλλο παρά μόνο να ράψουμε τη φόδρα μας. Αυτό ήταν για σήμερα, φίλες μου, το μάθημά μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, θα χαρώ πάρα πολύ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να μοιραστείτε το βίντεο με τις φίλες σας. Θα χαρώ επίσης να μπείτε στην ομάδα μου, να μας δείχνετε τις τσαντούλες που φτιάχνετε και ό,τι άλλα έργα φτιάχνετε και δημιουργείτε. Θα με βρείτε στο Pinterest και στο Instagram και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, σας φιλώ γλυκά. Γεια σας!